Εν ώψη του δημοψηφίσματος για τους πρόσφυγες στην Ουγγαρία, οι μουσουλμάνοι της Βουδαπέστης αισθάνονται την πίεση από την εξτρατεία της κυβέρνησης κατά των προσφύγων. Η στάση της κυβέρνησης Ορμπάν έχει ενθαρρύνει τα ξενοφοβικά αισθήματα στη χώρα. Πρόσφατα, ο Πρωθυπουργός υποστήριξε ότι οι ντούντες άσυλο θα καταστρέψουν τη χριστιανική κοινότητα και κουλτούρα της Ουγγαρίας. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτή η εκστρατεία είναι κατά των μεταναστών, αλλά στην πραγματικότητα είναι κατά του Ισλάμ. Έτσι το καταλαβαίνουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Από τη στιγμή που ένα μεγάλο ποσοστό των μεταναστών είναι μουσουλμάνοι, εμέσως είναι κατά του Ισλάμ, λέει αυτός ο ημάμ στη Βουδαπέστη. Για να καταπολεμήσουν τις προκαταλήψεις, περίπου 30 πολίτες έλαβαν μέρος στο πρόγραμμα «Μουσουλμάνοι ανάμεσά μας» και επισκέφθηκαν μουσουλμανικές γειτονιές της Βουδαπέστης. Αρχίζω να αισθάνομαι ότι η ίδια μου η πατρίδα με διώχνει. Θεωρώ ότι είμαι μια καλή Ουγγαρέζα. Αλλά αν οι άνθρωποι επηρεάζονται τόσο πολύ από τέτοια προπαγάνδα, αυτό είναι κάτι που σε κάνει να απορείς, λέει αυτή η μουσουλμάνα. Η Ουγγαρία δεν αποδέχεται την απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για μετεγκατάσταση προσφύγων, σύμφωνα με την οποία θα πρέπει να υποδεχθεί 1.294 πρόσφυγες.